Καλημέρα σας. Κύριε Σεβασμιότατε, κύριε Προκόπιο, ποιμενάρχα της ενορίας μας, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κυρία Δήμαρχη, κύριε Βουλευτές, κύριε Πρόεδρε της ΕΔΕΙΑ, κύριε Πρίτανη, εκπρόσωπε της 20ης Τεθρακισμένης Μεραρχίας, κύριε Ταξίαρχε, συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, στέλεχοι συνεργεία, συνεργάτες στο ΔΕΙΑ, αγαπητοί σύνεδροι, κυρίες και κύριοι. Καλημέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο πρώτο Διεθνές Επιστημονικό Συνέδριο του WASTEnet. Η σημερινή ημέρα είναι μια καλή ημέρα για τη Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυψης και Αποχέτευσης Καβάλας, η οποία εδώ και δεκαετίες παρέχει αδιάκοπα βασικές υπηρεσίες στους κατοίκους της Καβάλας. Το συνέδριο αυτό δείχνει ότι το μέλλον είναι στην ικανότητα να συνεργάζεσαι με τους φορείς γνώσης, όπως είναι σήμερα το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και μετέρους από άλλες χώρες. Είμαστε εδώ γιατί μια ομάδα ανθρώπων που αντιπροσωπεύουν εξαιρετικά δραστήριους και σημαντικούς φορείς από τις χώρες της λεκάνης της Μαύρης Θάλασσας μας εμπιστεύτηκαν να ηγηθούμε ενός εγχειρήματος που διαπιστώνουμε ότι αποκτά μια ισχυρή δυναμική διεθνούς ευέλειας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν και ένα ιδιαίτερο θερμό καλωσόρισμα στους εταίρους μας από την Ρουμανία, τη Μολδαβία, την Ουκρανία, τη Γεωργία, την Αρμενία και την Τουρκία και βέβαια το Τμήμα Μηχανικών Περιβάλλοντος του Δημοκρητίου Πανεπιστήμιου Θράκης και ειδικά το συντοπίτη μας καθηγητή του Δημοκρητίου Πανεπιστήμιου Θράκης, Γεώργιο Σιλέο, που υποστήριξαν επιστημονικά με υποδειγματική αρτιότητα το έργο WASTEnet τα προηγούμενα δύο χρόνια. Η Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυσης και Αποχέτευσης Καβάλας δεσμεύεται να συνεχίσει να πρωτοστατήσει το σχεδιασμό και υλοποίηση έργων όπως το WASTEnet, προάγουν την καινοτομία και τη συνδυάζουν με άμεσες απτές ανάγκες. Η συνεργασία είναι η προοπτική και στο συνέδριο αυτό θα δείτε ότι θα παρουσιάσουν τα αποτελέσματα της δουλειάς τους επαγγελματίες και επιστήμονες και από άλλα έργα όπως το CIS, Wastewater στη Ρουμανία και η εκπρόσωπος έργων για τη διαχείριση λιμάτων που χρηματοδότησε η Ευρωπαϊκή Ένωση στο Κόσοβο. Το ίδιο θα κάνουν πανεπιστημιακοί και ερευνητές πάνω από 20 χώρες, στους οποίους επίσης καλωσορίζομαι την ευκαιρία. Αυτή η γνώση έχει αποδέχτει ένα εκλεκτό κοινό που περιλαμβάνει συναδέλφους Προέδρους Δημοτικών Επιχειρήσεων Ίδρυψης και Αποχέτευσης από όλη την Ελλάδα, γιατί φροντίσαμε να διοργανώσουμε παράλληλα το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσής μας. Στόχος μας είναι να φέρουμε σε επαφή διαφορετικές ομάδες ανθρώπων, γιατί η επιτυχημένη συνεργασία απαιτεί την εμπλοκή πολλών ειδικοτήτων και υπερβαίνει τα διοικητικά και πολιτικά σύνορα. Μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ενισχύσουμε την ικανότητα των οργανισμών που διοικούμε για να ανταποκριθούν με επάρκεια στις κοινές προσκλήσεις. Προκλήσεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε τόσο σε καθημερινή βάση όσο και σε βάθος χρόνου. Στο τέλος της ημέρας χρειάζεται να αντιληφθούμε ότι η πολυεπίπεδη, πολυτομεακή, πολυεθνική συνεργασία είναι ο μόνος δρόμος για να βοηθήσουμε τις κοινωνίες μας, τους δικούς μας ανθρώπους να επιβιώσουν και να προοδεύσουν σε ένα κόσμο όλο και πιο ανταγωνιστικό, όλο και πιο παγκοσμιοποιημένο. Θέλουμε συνεργασία λοιπόν για να παράξουμε απτά αποτελέσματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και το λόγο έχει τώρα ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, κύριος Προκόπιος. Παρακαλώ για τη Σεβασμιότητα. Εντιμότατοι άρχοντες της πόλεως και του νομού με την έννοια των φορέων της επιμέρους αρμοδιότητος της ευνομούμενης πολιτείας μας. Κυρίες και κύριοι σύνεδροι, η τοπική εκκλησία των Φιλίππων της Νεαπόλεως και της Θάσου σας καλωσορίζει στην φιλόξενη πόλη της Καβάλας και αισθάνεται ιδιαίτερα τιμή γιατί ήλθατε εδώ για να υπηρετήσετε υψηλούς σκοπούς και να γνωρίσετε μια περιοχή ιδιαίτερα ευνοημένη από την πρόνοια του Θεού, σε μια περιοχή που έχει το εξαιρετικό προνόμιο πρώτη εκείνη να υποδεχθεί τον μεγάλο Απόστολο των Εθνών Παύλο, κομίζοντας το μήνυμα της Ευαγγελικής πίστεως και αλήθειας στην Ελλάδα και σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο
την τότε γνωστή και δραστηρία. Περιορίζουμε μόνον σε ένα εγκάρδιο και ειλικρινή χαιρετισμό. Οι αρμοδιότεροι θα μιλήσουν για τα θέματα τα οποία ενδιαφέρουν όλους μας, αφού ο ουσιώδης χαρακτήρας των έχει σχέση με το περιβάλλον το οποίο ενδιαφέρει περισσότερο στις ημέρες μας όλους ανεξαιρέτως και την Εκκλησία. Άλλωστε είναι γνωστή η πρωτοβουλία του προκαθημένου της Ορθοδόξου Εκκλησίας, του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου, η δραστηριότητα για την αντιμετώπιση και από θεολογικής καθαράς σκοπιάς του μεγάλου αυτού θέματος. Περιορίζουμε λοιπόν να χαιρετήσω με αγάπη όλους και να ευχηθώ πλούσιο το φωτισμό και την ενίσχυση του Θεού προκειμένου να εξυπηρετηθούν όλοι οι ευγενείς στόχοι και οι σκοποί οι οποίοι έχουν τεθεί από τους διοργανωτάς του παρόντος διεθνούς συμποσίου. Να είστε όλοι καλά και πλήρη επιτυχία των σκοπουμένων. Σας ευχαριστώ. Παρακαλούμε τον Αντιπεριφερειάρχη Καβάλας, κύριο Θεόδωρο Μαρκόπουλο, να προσέλθει στο βήμα. Σεβασμιότατε, κυρία Δήμαρχε, κύριοι βουλευτές, κυρία Αντιδήμαρχε, κύριε Θεματικέ, κύριε Δήμαρχε του Ρεθύμνου, κύριε Πρίτανη, κύριε Ταξίαρχε, κύριε Αρχηγέ της Ελλάσσονος Αντιπολίτευσης στο Δημοτικό Συμβούλιο, κύριοι του Προεδρείου, κυρίες και κύριοι, οι οποίοι έχετε έρθει από άλλες περιοχές της χώρας και από άλλες χώρες, θέλω εκπροσωπώντας την περιφέρεια να χαιρετήσω την προσπάθεια η οποία γίνεται σήμερα. Θέλω ταυτοχρόνως στο πρόσωπο του Προέδρου της ΔΕΙΑΚ και στο πρόσωπο της Δημάρχου να συγχαρώ για την προσπάθεια την οποία έχουν αναλάβει προκειμένου η σημερινή προσπάθεια να λάβει χώρα και οστά, αλλά και τα συμπεράσματα τα οποία θα βγουν σήμερα να βρουν σάκα και οστά και εφαρμογή στην προσπάθεια η οποία θα γίνει από εδώ και πέρα. Είναι σημαντικό ότι πολλές φορές τα συμπεράσματα μένουν συμπεράσματα και δεν εφαρμόζονται. Θέλω να πιστεύω ότι η διαχείριση των υγρών λιμάτων, που είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα στα πλαίσια της περιβαλλοντικής ολοκληρωμένης αηφόρου ανάπτυξης που επιδιώκουμε όλοι μας, στην περίπτωση της δικής μας προσπάθειας, κύριε Πρίτανη, κύριοι καθηγητές, κυρία Δήμαρχη, κύριε πρώην Δήμαρχε, τώρα σε είδα, κυρίες και κύριοι, θα βρουν εφαρμογή και θα μπορέσουμε να διαφυλάξουμε το περιβάλλον της πόλης μας και της ευρύτερης περιοχής μας, της περιφέρειας μας και των τριγύρω περιοχών σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Είναι γεγονός ότι αυτό που λέει η αφίσα για κοινή συνεργασία είναι αυτό το οποίο, στο οποίο πρέπει να επιμείνουμε. Θέλω να πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε και σε αυτό με αυτή τη σκέψη χαιρετίζω τη σημερινή εκδήλωση και σας μεταφέρω και το χαιρετισμό του Περιφερειάρχη, ο οποίος για λόγους αγγλημένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να παραβρεθεί σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλούμε στο βήμα Αντιδήμαρχο Καβάλας, κυρία Δήμητρα Τσανάκα. Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριοι βουλευτές, κύριε συνάδελφε και αν υπάρχουν και άλλοι συνάδελφοι δήμαρχοι στην αίθουσα, κυρίες και κύριοι επισκέπτες, καλημέρα και καλώς ορίσατε στην Καβάλα. Ο τίτλος του σημερινού συνεδρίου, μεγιστοποιώντας τον αντίκτυπο της εδαφικής συνεργασίας, για μας τους ανθρώπους της αυτοδιοίκησης
μεταφράζεται μεγιστοποιώντας την απόδοση των περιορισμένων δημοσιονομικών πόρων. Δηλαδή, αλλιώς λεφτά δεν έχουμε, για να δούμε τι θα κάνουμε με αυτά που έχουμε. Γιατί αυτή είναι, και όπως όλα δείχνουν θα παραμείνει, η κεντρική πρόκληση της εποχής μας. Το δημόσιο χρήμα λιγοστεύει. Δεν είναι εύκολο να αντλήσουμε πόρους, αλλά ο κόσμος περιμένει διαρκώς βελτιωμένες υπηρεσίες, καθολική ισότιμη πρόσβαση σε υπηρεσίες που διατηρούν και αναβαθμίζουν την ποιότητα ζωής και την καθημερινότητά μας. Ταυτόχρονα, είμαστε υποχρεωμένοι να συνδράμουμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας στην εφαρμογή πολιτικών που στηρίζονται στην εθνική νομοθεσία και στις διεθνείς υποχρεώσεις μας για την προστασία του περιβάλλοντος. Αν αγνοήσουμε αυτά τα βασικά δεδομένα, τότε μεγιστοποιούμε την ανεδαφικότητα, την απόκληση μεταξύ πρακτικής και προσδοκιών. Χρειάζεται λοιπόν να λάβουμε υπόψη τις βασικές... Καλά το είχε ο Καζανίδης έτσι. Τις βασικές αυτές παραμέτρους και να κινηθούμε με τα μέσα που είναι διαθέσιμα. Να συνδέσουμε την πολιτική με τη χρηματοδότηση. Δεν είναι μια εύκολη δουλειά, είναι μια διαρκής αναζήτηση, αλλά το ευρωπαϊκό πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται η Ελλάδα μας, ελπίζω να συνεχίσει να κινείται, δίνει τη δυνατότητα να προσπαθήσουμε. Το προσπαθούμε λοιπόν και το κάνουμε γιατί εκτιμούμε ότι μπορεί να μας βοηθήσει να γίνουμε καλύτεροι, να εισάγουμε νέες μεθόδους, να βελτιώσουμε υφιστάμενες ώστε να αναβαθμίσουμε τις υπηρεσίες και να μειώσουμε το κόστος. Το WasteNet είναι ένα έργο που ακολουθεί αυτή τη λογική. Λοιπόν, το WasteNet είναι ένα έργο που ακολουθεί αυτή τη λογική, γι' αυτό εκτιμώ ότι το σημερινό συνέδριο έχει προσελκύσει τόσο μεγάλο ενδιαφέρον. Οι μικρότεροι προϋπολογισμοί και οι πιο απαιτητικοί πολίτες είναι κάτι που δεν συναντάτε μόνο στην Καβάλα ή στην Ελλάδα και θα πρόσθετα ότι είναι μια υγιής εξίσωση που αξίζει εξίσου υγιής λύσης. Θέλω λοιπόν να σας συγχαρώ για τη δουλειά που κάνατε, αλλά και να σας ζητήσω να θυμηθείτε ότι χρειάζεται να μας βοηθήσετε να δώσουμε λύσεις σε συγκεκριμένα προβλήματα και είμαι πεπισμένη ότι θα το κάνετε. Μέχρι τότε, καλή επιτυχία και να φροντίσετε να περάσετε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Θα καλέσουμε στο βήμα τον βουλευτή Καβάλας, κύριο Δημήτρη Εμμανουηλίδη. Σεβασμιότατε, εκλεκτή σύνεδρη, σεβαστό ακροατήριο. Χαιρετίζω με χαρά τις εργασίες του πρώτου διεθνού συνεδρίου που φιλοξενείται στην πόλη μας, με το εξαιρετικού ενδιαφέροντος θέμα «Βιώσιμες λύσεις για τη διαχείριση των λιμάτων». Καταρχάς, εκτιμώ πως το γεγονός του να λαμβάνει η χώρα στην πόλη μας ένα διεθνές συνέδριο, από μόνο του αναδεικνύει με τον πιο ευγλωτό τρόπο τη δυνατότητα να διοργανώνει αυτή η πόλη επιστημονικά φόρα που υπερακοντίζουν τα στενά όρια της επικράτειας. Κυρίες και κύριοι, ο θετικός αντίκτυπος αυτού του συνεδρίου προβάλλεται σε πολλά πεδία. Πρωτίστως στο επιστημονικό πεδίο, καθώς η συμβολή με τη συμμετοχή έγκυρων και έγκριτων ειδικών επιστημόνων θα εμπλουτίσει με τις προφορικές παρουσιάσεις και τις αναρτημένες εργασίες τη γνώση και την εμπειρία μας για ένα άκρος επίκαιρο κοινωνικό
και περιβαλλοντικό ζήτημα. Επιμένω στο κοινωνικό, καθώς κοινωνικό ζήτημα είναι το να διασφαλίζεται η περιβαλλοντική ισορροπία και προστασία μέσω της λελογισμένης διαχείρισης των αστικών λιμάτων. Μάλιστα, σε εποχές σαν τη σημερινή, που η άφρον διαχείριση του φυσικού περιβάλλοντος από το σύγχρονο επιμηθέα έγκυρες επιστημονικές καταθέσεις δημιουργούν τις αναγκαίες προϋποθέσεις για την προστασία και εν τέλει τη διάσωση της μήτρας της ζωής του φυσικού περιβάλλοντος. Εκ παραλλήλου, η διοργάνωση ενός διεθνούς συνεδρίου εύλογα δημιουργεί συνθήκες προσέγγισης και αρμονικής συλλειτουργίας της ανθρώπινης κοινότητας. Ιδιαίτερα μάλιστα σε μεταξύ γειτονικών λαών δημιουργείται μια όσμωση που λειτουργεί ευεργετικά προς την κατεύθυνση της άμβλησης της αντιπαλότητας και του ανταγωνισμού που τραυματίζουν την ειρηνική συνύπαρξη των λαών. Έχει εμπροκειμένο ιδιαίτερη σημασία η πρόταξη της πρόθεσης «συν» στη λέξη «συνέδριο» που σηματοδοτεί και νοηματοδοτεί την πολλαπλασιαστική θετική προσφορά των επιστημονικών προσπαθειών στο Ταμείο της Ανθρωπότητας. Τέλος, κάθε τέτοια διοργάνωση προσδίδει στην πόλη που φιλοξενείται το στοιχείο της υπεραξίας, καθώς αναβαθμίζεται εκ των πραγμάτων η θέση της στον πίνακα των τουριστικών προορισμών. Είναι παραδεκτό ότι ο συνεδριακός τουρισμός αποτελεί την αιχμή του δόρατος στην προσπάθεια της τουριστικής ανάδειξης μιας περιοχής. Υπ' αυτή την έννοια, ως πολίτης αυτής της ευλογημένης πόλης, χαιρετίζω το άνοιγμα της αυλαίας του συνεδριακού τουρισμού που επιχειρείται με το επικείμενο συνέδριο. Για όλους αυτούς τους λόγους, ευχαριστώ και συγχαίρω από καρδιάς όλους όσοι εμπνεύστηκαν και συνετέλεσαν στην πραγμάτωση αυτού του συνεδρίου. Ειδική μνήα αισθάνομαι ότι πρέπει να κάνω στη ΔΕΙΑ Καβάλας, η οποία μέσω του δημόσιου χαρακτήρα της διασφαλίζει τη δημόσια υγεία και την προστασία του περιβάλλοντος με όρους αειφορίας. Όρους στοιχημένους προς την κατεύθυνση του νέου Εθνικού Σχεδίου Διαχείρισης Απορριμμάτων, το οποίο στην τρέχουσα χρονική στιγμή βρίσκεται στο στάδιο της διαβούλευσης. Εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου, εποφελία της επιστημονικής κοινότητας και της κοινωνίας. Ευχαριστώ. Παρακαλούμε να προσέλθει στο βήμα η κυρία Τσανάκα Αλεξάνδρα, βουλευτής Καβάλας. Καλημέρα και από μένα. Είναι δύσκολο να μιλάει κανείς μετά τον Τάκη Εμμανουηλίδη, που έχει ένα πολύ γλαφιερό λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα τα διαβάσω κι εγώ και θα βάλω τα γυαλιά μου. Λοιπόν, από την πρόσκληση που διάβασα στο συνέδριο, είδα ότι το συνέδριο στοχεύει στην ανταλλαγή επιστημονικών πληροφοριών σχετικά με την έρευνα, το σχεδιασμό, τη λειτουργία, τη διαχείριση, την οικονομία των φυσικών συστημάτων επεξεργασίας και τη διάδοση αυτών των εναλλακτικών τεχνολογιών μεταξύ των ανθρώπων που ασχολούνται στο θέμα. Μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον, τόσο ως μηχανικό, αλλά κυρίως ως πολίτη. Η λειτουργία των φυσικών συστημάτων επεξεργασία υγρών αποβλήτων σημαίνει μικρότερη εξάρτηση από τις μεγάλες εταιρείες. Σημαίνει μικρότερη εξάρτηση από χημικές ουσίες. Σημαίνει λιγότερες αρνητικές επιπτώσεις στο φυσικό περιβάλλον. Η διάχυση της γνώσης από την άλλη μεριά που επιχειρείτε με το συνέδριό σας είναι ένα βήμα προς όφελος των πολιτών. Έρχεται σε ευθεία αντίθεση με την απόκρυψη την οποία θέλουν οι μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες που προσπαθούν συστηματικά να την επιβάλλουν την απόκρυψη της γνώσης με μόνο σκοπό το κέρδος. Είναι λοιπόν προς αυτή την κατεύθυνση και που εμείς το ΣΥΡΙΖΑ και με την κυβέρνηση της Εθνικής Σωτηρίας προσπαθούμε.
το συνέδριό σας. Μόλις προχθές, την Τετάρτη, συζητήθηκε στην Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Αποβλήτων και έπεται η νομοθέτησή του. Στο σχέδιο αυτό, όσον αφορά τις ηλίες του αστικού τύπου, προβλέπει την ελαχιστοποίηση της διάθεσή τους στα χαδά. Έως το 2020 έχουν τεθεί οι εξής ποσοτικοί στόχοι. Η ανάκτηση του 95% του βάρους τους και η διάθεση του 5% τους. Η ανάπτυξη και τρίτον, η ανάπτυξη ολοκληρωμένου δικτύου υποδομών για την ανάκτησή τους. Η ανάκτηση της ηλίως αστικού τύπου θα γίνεται έπειτα από κατάλληλη επεξεργασία, ξήρανση, γενοποίηση, εσείς τα ξέρετε καλύτερα από μένα νομίζω αυτά. Οι ηλίες θα χρησιμοποιούνται ως δευτερογενές καύσιμο στην εγχώρια βιομηχανία και σε θερμοηλεκτρικούς σταθμούς ενέργειας, σε μονάδες παραγωγής βιοαερίου με αναερόβια χώνευση, στη γεωργία και τέλος για την αποκατάσταση των τοπίων. Όσον αφορά τα απόβλητα έλαια, το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Αποβλήτων στοχεύει έως το 2020 να συλλέγονται τουλάχιστον το 70% και κατά προτεραιότητα να οδηγούνται σε εργασίες αναγέννησης σε ποσοστό 85%. Το σχέδιο αυτό στοχεύει στη χωριστή συλλογή τους από μεγάλους οργανισμούς, βιομηχανίες και κυρίως τα πλοία, στην αποφυγή ανάμιξή τους με πετρελοειδή κατάλοιπα και τέλος στην άρση τυχόν αδικαιολόγητων περιορισμών για την αγορά αναγεννημένων λιπαντικών ελαίων. Εσείς είστε οι πρώτοι που θα κρίνετε τόσο την πρόθεση, το σχέδιο δηλαδή που έχουμε καταθέσει, αλλά κυρίως την πραγματοποίηση αυτών που προτιθόμαστε να νομοθετήσουμε. Δεν θέλω να πω περισσότερα, ήρθα περισσότερο για να μάθω. Ελπίζω κι εγώ να προλάβετε να δείτε την πόλη μας. Είναι πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και πάλι. Γεια σας. Χαιρετίζουμε την παρουσία του κυρίου Ιωαννίδη Ηλία, βουλευτή Καβάλας. Καλούμε τον κύριο Παναγιωτόπουλο Νίκο, βουλευτή Καβάλας, να απευθύνει το χαιρετισμό του. Σεβασμιότατε, κυρίες, κύριοι επίσημοι, φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης, αξιότιμοι σύνεδροι, ειδικοί επιστήμονες που ήρθατε εδώ να μας δώσετε τα φώτα σας και τις γνώσεις σας, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, αισθάνομαι ότι αισθάνεστε ανυπομονησία να τελειώσουν οι χαιρετισμοί και να μπούμε στην κυρίω συζήτηση του συνεδρίου. Επομένως, θα είμαι σύντομος. Καταρχήν, τα συγχαρητήριά μου στη Δημοτική Αρχή, στη Δήμαρχο, στον Πρόεδρο της ΙΔΕΙΑ για την πρωτοβουλία που είχαν να οργανώσουν ένα τέτοιο επίκαιρο και ενδιαφέρον επιστημονικό συνέδριο. Αν, κυρίες και κύριοι σύνεδροι που επισκέπτεστε την Καβάλα, ίσως και για πρώτη φορά, έχετε την ευκαιρία και εύχομαι να την έχετε στο περιθώριο των εργασιών του συνεδρίου να κάνετε μια βουτιά εδώ στις παρακείμενες παραλίες της πόλης μας, θα δείτε πόσο καθαρές είναι και θα συμπεράνετε ενδεχομένως ότι η πόλη της Καβάλας κάνει καλή δουλειά όσον αφορά στη διαχείριση των υδάτινων αποβλήτων της. Αυτό προκύπτει. Μακάρι αυτό να γίνεται παντού. Σε κάθε περίπτωση, ζητούμενο ευρύτερα, όχι μόνο στο συγκεκριμένο θέμα, είναι η εξεύρεση βιώσιμων λύσεων. Για να εξευρίσκονται όμως οι βιώσιμες λύσεις, πρέπει να προϋποτίθεται ως βασικός όρος και η συνεννόηση μεταξύ όλων των εμπλεκομένων πλευρών. Χωρίς συνεννόηση, ειδική γνώση, αντιπαράθεση απόψεων με επιχειρήματα, όχι με συνθήματα, νομίζω ότι δεν θα μπορέσουμε να βρούμε πουθενά κάποια βιώσιμη λύση. Το πρόβλημα της διαχείρισης των υδατικών αποβλήτων, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι θέμα ενός τόπου και μόνο. Είναι θέμα συνεργασίας μεταξύ διαφορετικών τοπικών φορέων, μεταξύ διαφορετικών τοπικών κυβερνήσεων. Καλώς η τοπική αυτοδιοίκηση αναλαμβάνει την πρωτοβουλία και να αναδεικνύει αυτό το ζήτημα, διότι πάνω απ' όλα χρειάζεται διακρατική μεν, διατοπική κυρίως όμως, συνεργασία φορέων για να προκύψουν
χρήσιμα συμπεράσματα, πορίσματα, όπως σας είπα, βιώσιμη λύση. Με αυτές τις σκέψεις, λοιπόν, εγώ θα χαιρετήσω τις εργασίες αυτού του συνεδρίου, θα ευχηθώ καλή επιτυχία, θα ευχηθώ χρήσιμα, εφαρμόσιμα και υλοποιήσιμα πορίσματα και συμπεράσματα, καλή επιτυχία σε όλους και θα επενθυμίσω ένα ακόμα θεματάκι, νομίζω ότι έχει τη δική του μικρή, αλλά και μεγάλη παράλληλα σημασία. Όλο αυτό εδώ, όλο αυτό το συνέδριο, όλοι αυτοί οι εκλεκτοί προσκεκλημένοι που ήρθαν εδώ να μας δώσουν τα φώτα τους, όλο το έργο που ενδεχομένως θα προκύψει από εδώ και θα κληθούν κάποιοι να το υλοποιήσουν αύριο, γίνεται μέσω ΕΣΠΑ, μέσω δηλαδή Ευρωπαϊκών Κονδυλίων. Νομίζω αυτό καταδεικνύει σε όλους μας τη σημασία που πρέπει να δώσουμε στο να υπάρξει και η επόμενη μέρα, ώστε το ΕΣΠΑ να διοχετεύει τα κονδύλια του στη χώρα μας, ώστε να γίνονται όλες αυτές οι χρήσιμες επιστημονικές συνεδρίες. Σας ευχαριστώ και καλή επιτυχία. Καλέσουμε στο βήμα τον Πρίτανη του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης, καθηγητή κύριο Καραμπίνη Αθανάσιο. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, θα πω γιατί δεν ξέρω τώρα ποιοι μείναν και ποιοι φύγαν. Και θα ξεκινήσω ανάποδα. Πρώτα απ' όλα να συγχαρώ τη ΔΕΙΑ και τον δικό μας άνθρωπο, τον καθηγητή μας, τον κύριο Σιλέο, που είναι και πρόεδρος στο Τμήμα Περιβάλλοντος και που δεν ακούγομαι. Έλεγα, θα ξεκινήσω ανάποδα, θα συγχαρώ τον δικό μας άνθρωπο και τη ΔΕΙΑ, τον καθηγητή, τον κύριο Σιλέο, ο οποίος είναι και πρόεδρος στο Τμήμα Περιβάλλοντος και που πραγματικά είχαν την τόλμη, θα έλεγα, και αυτή την να ξεκινήσουν και να πετύχουν αυτή την προσπάθεια για το Διεθνές Συνέδριο. Από τη δικιά μου τη μεριά, εγώ σήμερα νιώθω ιδιαίτερη χαρά που εκπροσωπώ το Πανεπιστήμιό μας, έναν συνεργάτη αυτής της προσπάθειας, σε αυτό το επιστημονικό και επιστημονικό συντονιστή, μάλλον, σε αυτό το έργο, το οποίο έχει να κάνει με τις βιώσιμες λύσεις για τη διαχείριση των λοιμάτων και τις υφιστάμενες τεχνικές τους. Εγώ θα τα βγάλω τα γυαλιά, εσείς τα βάλατε. Περιβάλλον και άνθρωπος. Περιβάλλον και ανάπτυξη. Περιβάλλον και οικονομία. Ένα θέμα παλιό όσο και σύγχρονο, αν θέλει κανείς να το δει. Από τις αρχαίες κοινωνίες και ομάδες, όπου την προστασία του περιβάλλοντος από την ανθρώπινη δράση από εμάς είχε αναλάβει κάποια θεότητα ή κάποια ισχυρή παράδοση, η οποία διαμόρφωνε την περιβαλλοντική συνείδησή μας, ακόμα και σήμερα συναντάμε τέτοιες ομάδες, μέχρι τις πλέον σύγχρονες δράσεις και την τεχνολογία που θα ακούσουμε στη συνέχεια. Ένα θέμα που συνοδεύει και συνόδευε την ανάπτυξη του ανθρώπινου είδους και πολιτισμού από τα χρόνια που οι πολλές πληγές στο περιβάλλον ήταν αυτοϊάσιμες μέχρι τις μέρες μας που είναι σχεδόν βέβαια η μία αναστρεψιμότητα των παρεμβάσεών μας. Περιβάλλον και ανάπτυξη, περιβάλλον και διαχείριση, δύο έννοιες που η σχέση τους κατά καιρούς έχει θεωρηθεί από αντίθετη μέχρι να καταλήξει σήμερα σε σχέση αναγκαία συνύπαρξης. Από τη στενή αντίληψη των δεκαετιών της βιομηχανικής επανάστασης, όπου θεωρούνται αντιμαχόμενα άκρα, μέχρι σήμερα που η παγκόσμια πλειοψηφία έχει σχεδόν συνειδητοποιήσει ότι το περιβάλλον και η ανάπτυξη είναι άρρηκτα συνδεδεμένες. Το περιβάλλον και ο πολιτισμός είναι ένα και το αυτό. Ανάπτυξη χωρίς αειφορία, ανάπτυξη που δεν σέβεται το περιβάλλον, όχι μόνο δεν είναι ανάπτυξη υγιής, αλλά εν τέλει μακροπρόθεσμα δεν είναι ούτε καν συμφέρουσα. Η αύξηση της θερμοκρασίας του περιβάλλοντος, η τρύπα του όζοντος, η ρήπαση των θαλασσών και του υδροφόρου ορίζοντα, η διαχείριση των αστικών απορριμμάτων, των βιομηχανικών αποβλήτων, αποτελούν πλέον το καθημερινό πρόβλημα το οποίο πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας σε κάθε σχεδιασμό και δράση. Η λεκάνη της Μεσογείου αποτελεί τη δικιά μας γειτονιά και είναι δικιά μας ευθύνη να προστατεύσουμε τους υδάτινους πόρους της. Και το συνέδριο αυτό αποτελεί μια πρώτης ευκαιρίας τάξη
Από τη μια να δούμε τις δράσεις που έχουν ήδη υλοποιηθεί προς την κατεύθυνση αυτή και από την άλλη να εξετάσουμε τις νέες καινοτόμες ιδέες, να δούμε πώς μπορούμε να τις εφαρμόσουμε στην ευρύτερη περιοχή της Μαύρης Θάλασσας και γιατί όχι σε μια παγκόσμια κλίμακα στο επόμενο βήμα. Από τη δικιά μας τη μεριά ως Δέλτα Πιθήτα, με ιδιαίτερη ευαισθησία στο θέμα αυτό, ήταν άλλωστε και το πρώτο ελληνικό πανεπιστήμιο που δημιούργησε το τμήμα μηχανικών περιβάλλοντος. Έχουμε ήδη, εκτός από τα προπτυχιακά προγράμματα σπουδών στην κατεύθυνση αυτή, και 7 μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών, με μαθήματα σχετικά με δίκαιο περιβάλλοντος, με περιβάλλον και ασφάλεια, με οικονομία και περιβάλλον και με την σύγχρονη τεχνολογία για τη διαχείριση των αποβλήτων που δημιουργούμε εμείς. Το Εργαστήριο Οικολογικής Μηχανικής και Τεχνολογίας του Τμήματος Μηχανικών Περιβάλλοντος, που ήταν και ο επιστημονικός συντονιστής του WASTEnet, με τον εξοπλισμό που διαθέτει, παρακολουθεί και θα συνεχίσει, πιστεύω, κύριε Πρόεδρε, να παρακολουθεί με ολοκληρωμένο τρόπο και να καταγράφει την κατάσταση των υδατικών συστημάτων, να αναπτύσσει και να προωθεί την τεχνολογία των τεχνικών υγροβιοτόπων, την επαναχρησιμοποίηση των λιμάτων, να σχεδιάζει συστήματα συλλογής και χρήσης βρόχινου νερού και να υλοποιεί πολλές ακόμα δράσεις, συνεισφέροντας έτσι στη συνολική προσπάθεια για τη διαχείριση των υγρών αποβλήτων. Θα ήθελα να ευχηθώ, αν και είμαι σίγουρος για την επιτυχία των εργασιών του συνεδρίου, και εύχομαι εκτός από την καλή παραμονή των συνέδρων να σας έχουμε και όλους κοντά μας ξανά. Ευχαριστώ. Θα καλέσουμε τον καθηγητή του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και πρόεδρο του European Water Researches Association, κύριο Τσακίρη Γεώργιο. I will speak in English, so you can get a bit of rest, our guests here. Distinguished guests, our colleagues, ladies and gentlemen, I'm really privileged here to represent the European Water Resources Association, an association which is linked with Europe and water. From the earliest time, we thought that congresses, conferences, and activities like this are really important in order to help the people who take the decisions in Europe to formulate directives, communications, and all kinds of guidances to member states in order to implement projects which will ensure that the water resources management will be implemented in an effective way, and this will lead to the protection of the environment. 2015, this year, is a remarkable year, is a benchmark year for Europe, because, as you know, at the end of the year, all member states have to prepare and present the river basin plans for all the river basin districts in Europe. We have many of those, and we'll have the first account of the implementation of the various directives related to the water, such as is the framework directive and some other daughter directives, such as the nitrate directive, the urban wastewater directive, and so on. So the timing of this conference is really exactly right. The results of this Congress, of this conference, can be sent to the people in Europe, because at this moment we are going to change the environmental objectives of the next round of the implementation of the directives in Europe. So all these results and conclusions will be very useful in order to somehow take into account some other parameters which have not been taken into account in the first round of implementation of the directives. I mean that during the second round, which lasts also 6 years,
the people in Europe, the people in the Commission and all the surrounding bodies are expecting results of this kind of symposia and conferences in order to modify the objectives and include other parameters, as I said before. I'm really glad that I am in this area today, and because I have worked in this area, I have worked in the past in the Democritus University of Thrace in my early ages, in the 80s, and I'm glad that I'm somehow in the same area, representing, of course, another organization here, but I would like to ask you to go around. This is a very beautiful place of our state, of our country, so take some time, visit Xanthi as well, and visit other places around. Take some rest from the Congress, and I wish you a very good stay here and fruitful discussions to this Congress. Of course, I have to congratulate the organizers. They have done beautiful work, and I'm sure that the Congress will be successful. Thank you very much. Παρακαλούμε στο βήμα για να απευθύνει και αυτό το χαιρετισμό του τον Δήμαρχο Ρεθύμνου και Πρόεδρο της Ένωσης Δημοτικών Επιχειρήσεων, Ίδρυυσης και Αποχέτευσης, κύριο Γιώργο Μαρινάκη. Κύριε Βουλευτά, κύριοι καθηγητές, κύριε Πρίτανη, κύριε συνάδελφε στην αυτοδιοίκηση και όχι μόνο, κύριε εκπρόσωποι φορέων και αρχών, αγαπητό Προεδρείο, εγκαταλείπω το γραπτό κείμενο, γιατί ήδη έχω επικαλυφθεί. Θα ήθελα να πω μόνο ότι εκπροσωπώ την δημόσια διαχείριση στην περιφέρεια του νερού και των υγρών και στερεών αποβλήτων. Αντιλαμβάνεστε ότι η παρουσία μας εδώ δεν είναι συμβολική, είναι ουσιαστική. Ήλθαμε εδώ στην Καβάλα πρώτον να συγχαρούμε τους διοργανωτές για αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία που έχει ξεκινήσει από καιρό και συνεχίζεται και τώρα και ελπίζω να δρέψουμε καρπούς που τους χρειαζόμαστε επιγόντως ως κοινωνία. Χαίρομαι που το συνέδριο αυτό είναι διεθνές. Είδα και γράφει πολύ ωραία κοινά σύνορα, κοινές λύσεις. Προφανώς εννοεί κοινές λύσεις στα κοινά προβλήματα που έχουμε όλοι και την κοινή ευθύνη που έχουμε όλοι απέναντι στη διαχείριση του περιβάλλοντος. Ένα περιβάλλον το οποίο δεν έχει όρια, δεν έχει χωρικότητα, είναι ένα αγαθό που πρέπει όλοι να υπερασπιζόμαστε σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Μέχρι τώρα, για να μιλήσω για την Ελλάδα, η ΔΕΙΑ τα τελευταία 35 χρόνια που λειτουργούν ως δημοτικές επιχειρήσεις έχουν επιτελέσει ένα πολύ σοβαρό ρόλο στην προστασία του περιβάλλοντος, αλλά στην προστασία του περιβάλλοντος των μεγάλων αστικών κέντρων. Γιατί εκεί ήταν κατά πλειοψηφία η έδρα τους. Υπάρχει όμως μια πολύ σοβαρή διαχωριστική γραμμή. Τι γίνεται με την ενδοχώρα? Εκεί πρέπει να ομολογήσουμε την ιχτρή αποτυχία μας. Ευτυχώς ακόμα η Ευρώπη δεν έχει βάλει στο στόχαστρο την Ελλάδα στο θέμα των οικισμών κάτω των 2.000 κατοίκων. Μέχρι τώρα όλη η προσπάθεια, ακόμα και η Ευρωπαϊκή Οδηγία του 1991, ομιλεί για οικισμούς πάνω από 2.000 κατοίκους. Αλλά μήπως οι οικισμοί κάτω των 2.000 κατοίκων έχουν λύσει τα περιβαλλοντολογικά τους θέματα? Το αντίθετο, τα προβλήματα εκεί είναι οξυμένα και είναι και πολύ δύσκολο να επιληθούν. Το σημερινό λοιπόν συνέδριο έρχεται να απαντήσει σε αυτό το μεγάλο κενό. Τι κάνουμε με τους μικρούς οικισμούς, ιδίως τους ορεινούς και τις ημιορεινούς, που είναι δύσκολη η προσβασιμότητά τους στους βιολογικούς των μεγάλων αστικών κέντρων, ή κι αν είναι εύκολη, είναι πάρα πολύ δαπανηρή λόγω των γεωφυσικών δεδομένων και παραμέτρων που υπάρχουν. Εδώ λοιπόν πρέπει να εγκαταλείψουμε στήρες αρνήσεις του παρελθόντος, την αντίληψη ότι μόνο ότι είναι ακριβό είναι και καλό, μόνο ότι κοστίζει πολύ είναι σωστό, και να πάμε σε αυτό που σήμερα νομίζω θα απασχολήσει και το επόμενο διήμερο αυτό το συνέδριο. Πώς θα διαχειριστούμε με φυσικό τρόπο το περιβάλλον μας? Γιατί το περιβάλλον ξέρει μόνο του να αυτοκαθαρίζεται,
όταν ο άνθρωπος δεν παρεβαίνει δραστικά στο να το μολύνει. Αυτή λοιπόν τη φυσική ισορροπία προσπαθούν να αποκαταστήσουν αυτά τα φυσικά συστήματα διαχείρισης υγρών αποβλήτων, που δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι πανάκια παντού. Όμως είναι σε πάρα πολλά μέρη η σωστή, η αποτελεσματική και η βιώσιμη λύση. Αρκεί να την πιστέψουν και οι πολιτικοί υπεύθυνοι, αλλά και οι τοπικές κοινωνίες, να φύγουν από μια στήρα αντίληψη ότι ό,τι είναι οικολογικό, ό,τι είναι φυσικό, ενδεχομένως να είναι ρυπογόνο. Νομίζω ότι εμείς κάναμε ρυπογόνο το περιβάλλον και όχι το περιβάλλον μόνο τον εαυτό του. Γι' αυτό λοιπόν χαιρετίζομαι αυτό το συνέδριο, προσβλέπουμε στην υλοποίηση των συμπερασμάτων του, προσβλέπουμε στη συνεργασία των επιστημόνων μας, χαίρομαι που τα ελληνικά πανεπιστήμια έχουν άξιους επιστήμονες που έχουν πολλά χρόνια τώρα προσπαθήσει να δώσουν τα φώτα τους και λύσεις για τη διάσωση του περιβάλλοντός μας, και νομίζω ότι αν αποκτήσουμε και την κουλτούρα της συνεργασίας στην πατρίδα μας, θα μπορέσουμε να λύσουμε περισσότερα προβλήματα από όσα μόνοι μας δημιουργούμε. Να είστε όλοι καλά, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.